όλοι μας είμαστε σαν τον Ηρακλή. Όλες οι ορμόνες, τα πάντα έτοιμα να βγούμε έξω, να παλέψουμε με τα θηρία, να παλέψουμε τα στοιχεία της φύσεως, να εργαστούμε στις 4 η ώρα ακριβώς. Όλα πέφτουν 50%. Και σιγά σιγά μόλις σκοτεινιάζει, μηδενίζεται και φτάνει στο 0 στις 12 η ώρα. Έλα όμως που στις 10 η ώρα, Γιώργο, έλα πάμε για σουβλάκι, θέατρο, κινηματογράφο. Δεν μπορεί ο οργανισμός, δεν μπορεί να σε αφήσει και μάλιστα είναι μια σκέψη την οποία πρέπει να την κάνουν νέοι γιατροί. Δημιουργείται ένα μεγάλο πρόβλημα. Είναι το λεγόμενο non-stopping stress. Δηλαδή, stress είναι το ζόρι, αυτή είναι η λέξη, είναι η καταπώνηση. Δηλαδή, πώς είναι δυνατόν ένας οργανισμός, ενώ κανονικά θα έπρεπε να ήταν ήρεμος, εκεί την ώρα πρέπει να δώσει κορτιζόνη, να του δώσει πολλά πράγματα για να σταθεί. Έτσι δεν είναι. Να τρέξει, να χορέψει μάλιστα, έτσι. Τότε είναι σε ένα, υπάρχουν τα άλλα παραδείγματα. Οι γιατροί που δουλεύουν τη νύχτα, οι αδερφές νοσοκόμοι, οι ταξιτζίδες. Αν ταξιδίσει τις 2 μέρες είναι ημερήσιος και τις άλλες 2 μέρες είναι νυχτερινός, το ατύχημα έχει 80% να γίνει. Διότι δεν αλλάζει. Οι διπλωμάτες, δεν ξέρω καμιά φορά που τα χάνουν δικαίωμα διπλωμάτες, αν πάνε την ίδια μέρα στη Νέα Υόρκη και κάνουν συνεδρία, αυτή είναι η ώρα 1, η ώρα 2, αλλά ουσιαστικά πρέπει να κοιμώνται, είναι 10 η ώρα Ελλάδα. Και πάνε και υπογράψουν κάτι το οποίο δεν μας συμφέρει. Αυτό είναι καλύτερο να πηγαίνει κανείς στις 4 μέρες πριν για να επανέλθει στον βιολογικό ρολόι της εποχής. Λοιπόν, και τώρα θα σας πω λίγα για αυτό το, παρακαλώ, το Σαν Φραντζίσκο, για την προσφορά μου στην επιστήμη της ενδοκρινολογίας και ιδιαίτερα τη δοκιμασία της εξαγωγής, το γνωστό Παυλάτος τεστ για τη διάρρωση και λειτουργία αυτά των εφηβείων. Το τεστ αυτό έγινε στο Πανεπιστήμιο της Καλιφόρνια. Πήρα αυτή τη φράση του Φρανκ Σινάτρα. I left my heart in San Francisco. Ρομαντικό. Γιατί όταν έφυγα δεν θέλω να με αφήσω να φύγω. Γράψαν ένα βιβλίο σαν Ευαγγέλιο και ο κάθε ένας από τον Πρίτανη μέχρι από τον ποιητήρα και γράψανε μία σελίδα και πραγματικά συγκινούμε να το σκέφτομαι. Να καθίσει να γράψουμε το χέρι και τη φωτογραφία τους. Το The Editorial Office, επειδή εγώ είχα δει τα γράμματα των συναδέλφων που ήταν καλλιτογράμματα. Εγώ δεν είμαι από τα δικημάτα, πού να μάθω εγώ αγγλικά. Δεν ξέρω αν καταλάβατε. Αλλά τα έλεγα και έχει τη φωτογραφία της γραμματέως, της υπεύθυνης και λέει με το λεξικό What I'm going to do without Dr. Pavlatos. Τι θα κάνουμε χωρίς τον αγαπητή κύριο Παυλάτο, έτσι έλεγε. Και μάλιστα τότε κατάλαβα ποιο είναι το κύριο χαρακτηριστικό μου. Με συγχωρείτε σας τα λέω. Έγραφε μέσα. Which K, όταν πήγα, ήταν ένας, λέει, άγνωστος άνθρωπος. Και λέει τη φράση Smiley here, smiley there. Χαμογελώντας εδώ, χαμογελώντας εκεί. Καμιά φορά το χαμόγελο είναι το καλύτερο μέσο επικοινωνίας. Αυτό έγινε στο ιατρικό κέντρο του Σαν Φραντζίσκο στη Μεταπόλη Research Unit υπό την καθοδήγηση του καθηγητή μου. Οι ερευνητές στην αρχή είναι ο καθηγητή μου Πίτερ Φώσσα, η μεγαλύτερη προσωπικότητα της ενδοκρινολογίας του περασμένου αιώνα και στην αρχή του τωρινού αιώνα, με τη συνεργάτη μου, τη Dr. Smilo και εγώ φυσικά, και βασίστηκε όπως το βλέπω εδώ την ημερησία διακίνηση στο βιολογικό ρολόι με το φως και το σκοτάδι. Γι' αυτό δεν θα ήθελα να σας πω περισσότερα. Αυτή η απλή δοκιμασία τη βλέπετε παραμένει ίδια. Κατά περίεργο τρόπο σε όλα τα συγγράμματα ενδοκρινολογίας, παθολογίας, χειρουργικής. Και σας είπα, ο λόγος είναι τόσο απλός, διότι αν την ώρα το βράδυ, 11 η ώρα, αυτό έχει σημασία, δώσετε 2 χαπάκια κορτιζόνης, αναστέλλετε η φυσιολογική λειτουργία και την άλλη μέρα όλα τα φυσιολογικά άτομα είναι 0. Αυτοί οι 2 που ήταν πάνω, ο ένας εξαρτώταν εγώ από το άγχος που είχα ως μάρτυρας. Έτσι δεν είναι. Ενώ το σύνδρομο είναι αυτό. Βλέπετε, όπου είναι παραπάνω. Τόσο απλό ήταν και γι' αυτό παραμένει το ίδιο και τα συγγράμματα του 17. Και η ανακοίνωση τότε δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Ίντερνετ ως πράκτικα, τότε το είπανε, Office Procedure. Και η πρώτη ανακοίνωση είναι εδώ. Το επόμενο είναι ο Ειρηνικός ωκεανός, είναι ένα υπέροχο, εκεί είναι πολύ ρομαντικό και για να φτάσουμε και από το Σαν Φραντζίσκο, η επόμενη, κοιτάξτε,
15 μίλια, αυτός ο ροζ τάπικας. Δεν μπορεί να μην εμπνευστείς, δεν μπορεί να μην ερωτευτείς. Τα πάντα γίνονται. Εκείνες τις μέρες ήταν πραγματικά σε παγκόσμιο επίπεδο οι μέρες δημιουργίας στην επιστήμη και ιδιαίτερα στην ιατρική. Και σε ένα γράμμα του σε μένα, λίγων ετών, ένας από τους καθηγητές του Πανεπιστημίου της Καλιφόρνιας, τώρα είναι ομότιμος και είναι πρόεδρος της εταιρείας των διαβητικών συλλόγων όλων και εταιριών, ο Τζέραν Γκρόσκι, έγραψε αυτό το οποίο βλέπετε, έτσι, ότι οι αναμνήσεις από τη μεταβολική μονάδα του Πανεπιστημίου της Καλιφόρνιας πάντοτε μένει ζωντανή μέσα στο μυαλό και στην καρδιά μας. Αυτές είναι οι great days, πραγματικά όσοι είχαν την ηλικία αυτή, η καλύτερη δεκαετία του αιώνα, ξέρετε ποια ήταν το 1960 με 70. Η καλύτερη δεκαετία, η δημιουργία. Όλοι είχαμε ελπίδες ότι περάσανε τα πάντα, άρχισε η ανάπτυξη. Και τότε έγιναν πάρα πολλά πράγματα, έτσι. Ήταν great days, όπως λέει, ενθουσιασμού, μιας ζεστής φιλίας και μιας ευχάριστης αναστροφής. Και πολλά από τα ερευνητικά μας έργα που είχαν δημοσιευθεί σε περιοδικά, Lancet, JMA, τα μεγαλύτερα περιοδικά, κέρδισαν με το χρόνο και σήμερα είναι πολύ σημαντικό. Η πρόσφατη διεθνή τιμητική για το πρόσωπό μου διάκριση τα είπε πολύ ωραία η κυρία Ζαφυράτου, δεν θα ήθελα εγώ να σας κουράσω πολύ, έγινε από την Ευρωπαϊκή Εταιρεία Δοκινολογίας, την Διεθνής Εταιρεία στο Δουβλίνο. Με την ευκαιρία τα είπε, να μην σας βασανίζω για αυτά τα πράγματα, τα ακούσατε, τα είπε πάρα πολύ ωραία. Έτσι. Κοιτώντας όμως το διαδίκτυο, έχω κάνει έκπληξη πριν γίνει η βράβευση, να δω στο Πανεπιστήμιο της Καλιφόρνια λέει ότι εδώ λέει έχει γίνει αυτό το τεστ. Σαν να είχαν προμαντέψει ότι αυτό το τεστ θα παρέμεινε. Έτσι δεν είναι. Είναι αυτό το οποίο βλέπετε. Βλέπετε. Μπορεί το πόσο ήταν αυτό να παρέχουν αυτό το απλό screen test για αυτή τη διάγνωση της υπερλειτουργίας των επινεφριδίων. Και με μεγαλύτερη διέκριση, τότε ήταν που διάβασα αυτό που είπε, εγώ είχα γράψει ένα πείρημα, το TOS, δηλαδή ο χρυσός της γνώσης. Και αυτοί το βάζουν, το κάνουν σύμβολο και φιλοσοφία και το βάζουν στο διαδίκτυο. Κοιτάξτε, δεν λέει τι έλεγε, είναι αφιερωμένη, έχει γραφεί λέει, από ένα Έλληνα καθηγητή, ο οποίος μετά είναι πρόεδρος, δεν ήμουν πρόεδρος, γιατί σχολή λέει Dean, συνήθως είναι ο πρίτανης. Σε αυτό το ποίημα λέει πως γίνεται αυτό το πράγμα, ότι το τόξο είναι εκείνο το οποίο μεταφέρει με τους λαούς τη γνώση, τον ανθρωπισμό, την παγκόσμια φιλία. Και ξεκίνησε από εκεί, ήταν πολύ ιδανικά. Δεν ξέρω πώς αξίζει, αλλά νομίζω ότι πρέπει να εξακολουθούμε να πιστεύουμε ότι μπορούμε να κάνουμε πράγματα και δεν πρέπει να μείνουμε στο μηχανικό άνθρωπο. Τελευταία έχω γράψει πάρα πολλά στη μάχη που γίνεται ανάμεσα στον πνευματάνθρωπο και στον μηχανάνθρωπο. Ναι, είναι χρήσιμο ότι η μηχανή, όχι εγώ να μας διαφεντεύει, η μηχανή να είναι το έργο μας. Γιατί σήμερα λέγεται ότι αν η υψηλή τεχνολογία εξακολουθεί να διαφεντεύει, δεν είναι βέβαιο ότι εξακολουθούν να υπάρχουν οι λεγόμενες σήμερα ανθρωπιστικές αξίες και μεγάλη σημασία. Και εκείνο, ο Μαρίνος ο Γερουλάνος και ο Σπύρος ο Νιβιεράτος πραξικομματικά φύγανε από το νοσοκομείο το Ελπίδα που ήταν το λεγόταν Δημοτικό Νοσοκομείο, εκεί που είναι σήμερα το Πνευματικό Κέντρο στην Αθήνα, στην Οδό Ακαδημίας. Περάσανε τον Ηλισσό ποταμό. Ξέρετε ποιος ήταν ο Ηλισσός ποταμός, η Μιχαλακοπούλου, η σημερινή. Έτσι, τη σημερινή. Και μετέφερα τα κρεβάτια στο Πολιτικό Νοσοκομείο που ήταν στην Οδό Ακαδημίας. Εκεί, στους αμπελοκήπους. Στα εργαστήρια της Ιατρικής Σχολής. Και τότε έξυπνοι κεφαλογέτες, για να μην τους πούνε τίποτα, πραξικόπημα κάβανε, ευγενές πραξικόπημα, φωνάξανε τον Παναγί Τσαλδάρη, αρχηγό του Λαϊκού Κόμματος και τον όνομασε Λαϊκό. Έξυπνο. Τότε ήταν οι καθηγητές μου, οι οποίοι μάλλον στην Ήμη, θα αναφέρω μόνο τον Δανόπουλο, μετά τον Ευγένιο Σποκάς, σπουδαίος να πούμε καθηγητής, και μετά ήταν η μεγάλη μας του Φέδωνα Φέσα που ήταν εκεί, του Γιώργου του Δαΐκου, για τον οποίο είχα γράψει υπέροχος άνθρωπος και ακόμα δουλεύει ένα ποίημα με τον τίτλο «Καλός φορέας». Μου άρεσε αυτό το πράγμα. Είναι πολύ θρησκευόμενο άτομο και το χαίρεται κανείς όταν μέσα στην εκκλησία μπορεί και γονατίζει. Δεν ξέρω αν καταλάβω. Έχει όλο το θάρρος να δείξει τη σημασία την οποία έχει πίστη. Έτσι.
αυτή τη στιγμή, βέβαια, έχονται στο εδώ μνήμη και συνάδελφοί μας κεφαλονίτες, όπως ο Ηλίας Φωκάς, με τον οποίο με συνέδεε μακροχρόνια η αδελφική φιλία, και ο οποίος με τις λαμπρές σπουδές στη Γαλλία ήρθε και έδωσε μεγάλη πνοή στον κλάδο της γαστροτρολογίας. Μετά ο Νίκος ο Μαρχέτος, ο Σπύρος ο Λαδάς, ο Γεράσιμος ο Πάγκαλης, ο Τζιβράς, ο Κορβάς Λιμπεράτος, δεν ήταν στο λαϊκό, ο Γεράσιμος Κρασά από τη Θεσσαλονίκη και ο αείμνηστος Σπύρος Μαρχέτος, ο οποίος μας έφερε πάρα πολλά. Ιδιαίτερα όμως θα ήθελα για το πρωτοπόρο έργο τους να τιμήσω τον αείμνηστο Τζον Αγιβιζάτο. Ο Τζον Αγιβιζάτος είναι μια μεγάλη προσωπικότητα της ενδοκρινολογίας και διαβητολογίας στη χώρα μας, αλλά και πέραν των συνόρων. Ιδρυτής της Ελληνικής Ενδοκρινολογικής και Διαβητολογικής Εταιρείας. Και φυσικά θα ήταν παράληψη μια αναφορά στο Γεράσιμο Ριγάτο, άξιο λειτουργό της υποκάτω τέχνης, καθιερωμένο γιατρό λογοτέχνη, έχει γράψει πλησιάζει τις 100 βιβλία και για μένα έκανε μια εκτεταμένη έκθεση και παρουσίαση στη Εφημερίδα των Συντακτών και φυσικά δεν πρέπει να μην αναφέρω το Θανάση του Φωκά. Το ξέρω από μικρό παιδί που ξεκίνησε, ξέρω την ιστορία του, Κεφαλονίτης, να πάει ο πατέρας του Σπύρος, τον έστειλε στο Λονδίνο, να γίνει πώς το λένε τα καράβια, να φτιάξει ναυπηγός. Δεν του άρεσε το άθλιο, τελειώνει 6 χρόνια, πάει στο Μαϊάμι και σπουδάζει ιατρική, δεν του άρεσε. Αυτό είναι τρέλα κεφαλονίτικη. Έτσι. Και τι γίνεται, κάνει διαστημική ιατρική. Και στο τέλος δεν του άρεσε ούτε αυτό και γίνει τα μεγάλα προβλήματα των μαθηματικών και άρχισε να παίρνει τα βραβεία από την Αγγλία και ούτω καθεξής και σήμερα είναι καθηγητής στο Κέμπριτζ και είναι βέβαια και στην Ακαδημία Αθηνών. Ένας υπέροχος άνθρωπος, έτσι. Και φυσικά και ο Ανδρέας ο Τζάκης, τον ξέρετε, είναι ο πρώτος ο οποίος έκανε την πρώτη μεταμόσχευση ύπατος, έτσι. Θα έλεγα όμως ότι δεν μπορώ να ξεχάσω, ξέρετε γιατί πήρα το βραβείο. Θα σας φανεί περίεργο, χάρη στο Λαϊκό Νοσοκομείο. Γιατί. Τότε είχε βγει η κορτιζόνη. Ξέρετε πώς βγήκε η κορτιζόνη. Ξέρετε τι ωραίο είναι. Παγκόσμιος πόλεμος. Τα Στούκα στη Γερμανία. Ένα Στούκας, τα ζήσαμε κι εμείς. Βλέπετε η ηλικία μου δεν επιτρέπει να σας το πω. Πάνω από την Κεφαλονιά που σκοτώσαν τόσους πολλούς Ιταλούς. Καθένα. Μία έπρεπε να κάνουν. Τι κάνανε 2 και είπαν ότι κάτι συμβαίνει με κάποια ορμόνη. Και δώσαν τότε στη Mayo Clinic. Έγινε έρευνα στην Αμερική και τη βρήκανε, είπαν δεν έχει σημασία. Αλλά και τώρα απευθύνομαι στους νέους. Έμεινε εκεί. Δεν ήταν παιδί, πως πέρανε Βεζανδρίνη, ένα ψυχοαναλυτικό. Ένας νεαρός γιατρός, γυναικολόγος, πάντοτε να προσέχετε, μην παίρνετε μόνο τα συγγράμματα. Τι παρατήρηση έκανε. Μια γυναίκα που έχει αλλεργικά νοσήματα, που έχει βροχικό άσμα, που έχει ρευματοειδή αρθρίτιδα, όταν έμεινε έγκυος, δεν θα ακούγατε να μείνω έγκυος για να μείνω καλά. Γινότανε καλά. Τι είναι αυτό, βρήκανε πως η χολυστερίνη ήταν υψημένη, η χολυστερίνη είναι βασικό δακτύλιο της κορτιζόνης, έδωσε την κορτιζόνη και έγινε το λεγόμενο, το λέμε, the wonder drug of the century, το οποίο το υπέροχο, το θαυμαστό φάρμακο του αιώνα. Και αυτή ήταν η αιτία που όταν έστειλα τα χαρτιά μου στα πανεπιστήμια, με πήραν στο Πανεπιστήμιο της Καλιφόρνιας, διότι ο καθηγητής Πίτερ Φόσαμ ήταν ο παγκόσμιος ερευνητής για την κορτιζόνη. Διαφορετικά, εάν δεν είχε κάνει αυτό, θα έβρασε κάποιο άλλο πανεπιστήμιο και δεν θα κάνει το τεστ. Και φυσικά, για ένα ποίημα που έγραψα, αυτό είναι ο ναός του Ιπποκράτη, της πρακτικής τέχνης και η πηγή της γνώσης. Είναι απλό, αλλά τα λέει όλα νομίζω. Αυτό που λέει drink water from the fountain, stand still for a moment, stand still silent, and think and listen. Πήρε νερό, από την πηγή της γνώσης, μην ακίνητος, σιωπηλός και σκέψου για όλα αυτά τα πράγματα. Σκέψου ότι και μην υπολογίζεις τον χρόνο, πόσες άνοιξες, χειμώνες, πόσα καλοκαίρια και φθινόπωρα από τα βάθη του μυαλού μέχρι την ανακάλυψη έτσι, Greek water, πίνοντας νερό της γνώσης από την πηγή. Μην ακίνητος για ένα λεπτό, μην ακίνητος και σιωπηλός. Και σκέψου. Και άκουσε. Και να είσαι ευγνώμων.
ασφαλώς το αγαπημένο μας νησί έχει να επιδείξει μεγάλη προσφορά στο πεδίο της ιατρικής. Τις στιγμές αυτές της τιμητικής για το πρόσωπό μου εκδήλωση, η σκέψη μου στρέφεται στο επάνθεο, το μεγάλο γιατρό της Κεφαλονιάς, που με το επιστημονικό της ανάστημα άνοιξαν δρόμους και πλάταναν ορίζοντες στην ελληνική και την παγκόσμια ιατρική. Για αυτούς που έχουν φύγει, θα έλεγα, αν για μια στιγμή σταματούσα να μιλώ και επικρατούσα απόλυτη σιγή. Τότε ακουγόταν έντονα ο χτύπος της καρδιάς μας. Και αυτό είναι το χειροκρότημα για αυτούς τους Κεφαλονίτες γιατρούς που έδωσαν τα πάντα γυρίζοντας στην Κεφαλονιά.